I would never wait for something to let it go to waste. Βρισκόμαστε σε ένα από τα πιο δημοφιλή μέρη της Ζακίνθου στο Κερί, 1 χιλιόμετρο μακριά από το χωριό, στο πολύ γνωστό φάρο του Κεριού που κατασκευάστηκε το 1925 με ύψος πύργου 9 μέτρα και εστιακό ύψος 190 μέτρα, που προσφέρει υπέροχη θέα στο γαλάζιο του Ιωνίου πάνω από ένα ψηλό βράχο. Από το σημείο αυτό μπορείτε να απολαύσετε ένα από τα πιο μαγευτικά και γραφικά ηλιοβασιλέματα στο Ιόνιο, που φημίζεται παγκόσμια γι' αυτό, και καθημερινά το καλοκαίρι μαζεύονται καμιά εκατοστή άτομα εδώ στο φάρο του Κεριού την ώρα της δύσης για να θαυμάσουν τον ήλιο που βουτάει στη θάλασσα και την εναλλαγή των αποχρώσεων που παίρνει ο ουρανός πριν σκοτεινιάσει. Από το φάρο, ψηλά από τα βράχια, βλέπουμε επίσης τις Μυζήθρες. Είναι δύο τεράστιοι ολόλευκοι κόνοι βράχου, η μεγάλη Μυζήθρα και η μικρή Μυζήθρα, που έχοντας στο πλάι τους μια μικρή ερημική παραλία, σαν να ξεπηδούν από το γαλάζιο της θάλασσας και σημαδεύουν την αρχή των σπηλαίων του Κεριού. Τέλος, και κάτι που ίσως λίγοι ξέρουνε, εδώ από το 2007, κοντά στο φάρο του Κεριού, βρίσκεται η μεγαλύτερη ελληνική σημαία του κόσμου, όπου την ίδια χρονολογία εντάχθηκε στο ρεκόρ Guinness. Την έχω δει σε φωτογραφίες και ήλπιζα ότι θα τη δω να κυματίζει το απόγευμα που επισκέφτηκα το βράχο, αλλά ίσως επειδή δεν είχε αέρα εκείνη την ημέρα δεν την είδα. Προφανώς θα θέλει αρκετά μποφόρ για να σηκωθεί και να κυματίζει λόγω του τεράστιου μεγέθους της, αλλά φαίνεται στο βίντεο το τεράστιο γαλανόλευκο κοντάρι της που στέκεται όρθιο. I would never wait for something to let it go to waste. With everything at stake, I thought I would take it up